Με ρωτάτε γιατί μετά την εμεινόπαυση αισθάνομαι να είμαι αόρατη και χωρίς αυτοπεποίθηση. Η εμεινόπαυση είναι μία περίοδος της ζωής της γυναίκας που σηματοδοτεί το τέλος της αναπαραγωγικής της ικανότητας, αλλά και το τέλος της ορμονικής της ισορροπίας. Αυτή η έλλειψη ορμονικής ισορροπίας δημιουργεί καταστάσεις που έχουν να κάνουν με στρες, με άγχος, με σκαμπανεβάσματα της ψυχολογικής διάθεσης, οπότε είναι πάρα πολύ κοινό σύμπτωμα πολλές γυναίκες να αισθάνονται ότι τελείωσε ένα μεγάλο τμήμα της ζωής τους και μπαίνουν σε μία παρακμή, άρα χάνουν την αυτοπεποίθησή τους και αισθάνονται παραμελημένες. Επίσης, κοινωνικά στερεότυπα που υπάρχουν για τις γυναίκες και τη σύνδεση της αναπαραγωγικής τους ικανότητας με την θελκτικότητά τους σαν γυναίκες παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Οι αλλαγές που συμβαίνουν σε αυτή την περίοδο της ζωής τους συμπίπτουν συχνά με αυτή την περίοδο της ζωής τους, δηλαδή τα παιδιά φεύγουν από το σπίτι, αλλαγές συχνά στην προσωπική τους ζωή, στην επαγγελματική τους ζωή, φροντίδα ηλικιωμένων γονιών, σίγουρα δεν βοηθούν καθόλου την κατάσταση. Για να μην αναφέρουμε ότι η εμεινόπαυση θα φέρει σε πολλές γυναίκες και αλλαγή στο βάρος, οπότε χάνουν και την αυτοεκτίμηση από την εικόνα τους και έτσι χειροτερεύει η κατάσταση. Όμως υπάρχουν πολλές λύσεις, υπάρχουν ασφαλείς λύσεις και είναι πάρα πολύ καλό κάθε γυναίκα μετά τα 40 τουλάχιστον να σκέφτεται πώς θα προετοιμάσει το έδαφος, ώστε όταν έρθει αυτή η περίοδος της κλιμακτηρίου και της εμεινόπαυσης να είναι ανθεκτική σε αυτού του τύπου τις αρνητικές αλλαγές. Έχουμε θεραπείες, έχουμε συμβουλές και βέβαια ο υγιεινός τρόπος ζωής πάντα βοηθάει το φρόνημα να είναι ψηλό και η αυτοπεποίθηση ανεβασμένη.